Ya tiene la azafata aquí controlada. The guy with the red shirt. Aquí tienes. Perfecto. Tienes aquí los canales de audio. One, two, three, one. Okay, we're going to start this press conference, please. Please, could photographers step back? Thank you very much. Good morning, everyone. Welcome to the magnificent city of Istanbul. Welcome to the EuroLeague, the Turkish Airlines EuroLeague Final Four 2011. Before we start, I would like to explain a few of the logistics of the press conference. I'd like to state that there is simultaneous translation. You all have, if you need it, you have the audio headphones. We have in channel 4, we have Turkish. In channel 5, we have English. In channel 6, we have Greek. In channel 7, we have Russian. And in channel 8, we have Spanish. Please feel free to use them. Welcome. This is the 11th season of Final Four. It is our second with our title sponsor, Turkish Airlines, a partner who has not only helped us throughout the season, but is now helping us bring fans, teams here to the city of Istanbul. Each year, we welcome you to this event. We welcome participating teams. We welcome media, representatives of clubs, and sporting institutions. As the years have gone by, we have had the privilege of welcoming more and more people from more and more places, and this is good for basketball. Today, at this presidential table, we see institutions represented either on the court, who have spent the past year working hard, either on the court, playing their best, or behind the scenes, ensuring that that all is right for the best weekend for you to enjoy. So I'd like to invite Mr. Bertomeu, President and CEO of EuroLeague Basketball, to say a few words. Good morning.
Καλημέρα. Είναι μεγάλη χαρά για μας που βρισκόμαστε σήμερα και πάλι μαζί και μας δίνεται η ευκαιρία να σας φιλοξενήσουμε. Θέλω να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στη διοργάνωση της των Turkish Airlines. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι για το γεγονός ότι τη σημαντική αυτή διοργάνωση θα πραγματοποιήσουμε στην όμορφη πόλη της Ιστάμπουλ, στο γήπεδο Sinan Erdem, και θέλουμε να απολαύσετε καλούς Κυριακό αυτό. Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια αξιολόγηση μεταξύ μας και θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα στην Ομοσπονδία Μπάσκετ της Τουρκίας για την σημαντική αυτή ευκαιρία που μας έδωσαν. Επίσης και τον Δήμαρχο της Μητρόπολης της Ιστάμπουλ θέλω να ευχαριστήσω, ο οποίος κατέβαλε πράγματι υπεράνθρωπες προσπάθειες και σε προσωπικό επίπεδο για την ομαλή διοργάνωση της EuroLeague Final Four. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης και τις τουρκικές αερογραμμές που μας βοήθησαν σχεδόν σε κάθε τομέα για να πραγματοποιήσουμε, για την ομαλή πραγματοποίηση της διοργάνωσης αυτής. Ευχαριστώ επίσης σε όλους τους χορηγούς, τους εκπροσώπους του τύπου, στους παίκτες και στους τεχνικούς όλων των ομάδων, διότι τελικώς αυτή την όμορφη εμπειρία ζούμε χάρη σε αυτούς τους παίκτες και τους προπονητές τους και είμαστε μαζί στην όμορφη και αυτή η πόρια. Ελπίζουμε να απολαύσετε τους αγώνες που θα παρακολουθήσετε εντός το Σαββατοκύριακο. Εμείς έχουμε συνολικά 170 εταίρους σε 5 υπήρους και περίπου απαριθμούν 60 οι δημοσιογράφοι που παρακολουθούν τους αγώνες και ο αριθμός των επισκεπτών που αναμένεται είναι γύρω στους 15.000 στο πλαίσιο της διοργάνωσης αυτής. Δεν μιλάω μόνο για το συγκεκριμένο Final Four. Όπως γνωρίζετε, σε όλες τις περιοχές ανά την Ιφίλιο υπάρχουν περίπου 50 εκατομμύρια άνθρωποι που μας παρακολουθούν. Με την εμπειρία που αποκτήσαμε σήμερα, με την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει μέχρι σήμερα, έχουμε την ευκαιρία αυτή. Ταυτόχρονα διοργανώνεται και το πρωτάθλημα ανηλίκων και αυτό θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία Nike. Ελπίζω να ζούμε ένα ξέχαστο Σαββατοκύριακο και εύχομαι σε όλους καλή διασκέδαση. I'm going to ask quickly if the sound has been fixed. Yes? Okay. Thank you very much. A key part of making an event successful is the commitment and hard work of the organizing committee. I'd like to invite Mr. Demirel, President of the Turkish Basketball Federation, to please explain what it means to be able to help and host the Turkish Airlines EuroLeague Final Four.
Çok teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, sevgili konuklar. Bugün burada güzel şehrimiz. Στην όμορφη αυτή πόλη η οποία έχει επιλεγεί αθλητική πρωτεύουσα. Μάλλον υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο μικρόφωνο. Türkçeden Yunanca. Si? Okay, yes, they can. Είναι μεγάλη χαρά για μας να διοργανώνουμε το Turkish Airlines EuroLeague Final Four 2012 στην όμορφη αυτή πόλη. Θα φιλοξενήσουμε στην πόλη μας τους παίκτες και τους προπονητές που κατάφεραν να προκριθούν στο Final Four μαζί με τους οπαδούς τους. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω αρχικά στον Δήμαρχο της Μητρόπολης της Ιστάνμπουλ, στην διοίκηση των τουρκικών αερογραμμών και σε όλους τους χορηγούς που συνέβαλαν για την πραγματοποίηση της διοργάνωσης αυτής στην Ιστάνμπουλ. Μέχρι σήμερα ως Ομοσπονδία Μπάσκετ της Τουρκίας και στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα έχουμε διοργανώσει και ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και είμαστε έμπειροι στον τομέα αυτό. Επίσης είμαστε η πρώτη ομοσπονδία και η EuroLeague στην ιστορία της. Ελπίζω να διασκεδάσουμε πράγματι αγώνες μπάσκετ εδώ και θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους, παίκτες, τους προπονητές. Και όπως πάντα θα κερδίσει ο καλύτερος. Και πάλι σας περιμένουμε όλους στους αγώνες των νέων που θα διεξαχθούν επίσης αυτό το Σαββατοκύριακο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Τώρα δίνω το λόγο στον κύριο Μπαλουκάη. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί εκπρόσωποι του τύπου, αγαπητοί φίλαθλοι. Η EuroLeague Final Four που είναι η σημαντικότερη διοργάνωση του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Είμαστε ιδιαίτερα ευχαριστημένοι που έχουμε την ευκαιρία να πραγματοποιήσουμε αυτή τη σημαντική διοργάνωση στην πόλη μας και θέλω να ευχαριστήσω στην Ομοσπονδία Μπάσκετ της Τουρκίας, στις Τουρκίες Αερογραμμές και στον Δήμαρχο της Μητρόπολης της Ιστάνμπουλ. Εμείς είμαστε της άποψης ότι οι παρόμοιες διοργανώσεις ταιριάζουν πάρα πολύ στην πόλη μας και αξίζει η πόλη μας να πραγματοποιήσει σε τέτοιες διοργανώσεις. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα δίνω το λόγο στον κύριο Τόπτσο από τις Τουρκικές Αερογραμμές. Αξιότιμοι καλεσμένοι, αγαπητοί εκπρόσωποι του τύπου, είμαστε μαζί μας στη συνέντευξη τύπου μιας σημαντικής διοργάνωσης για το μπάσκετ. Θέλω να σας καλωσορίσω σε αυτή τη σημαντική διοργάνωση. Οι Τουρκές Αερογραμμές που αποτελούν μέρος των επιχειρήσεων στον αεροπορικό τομέα, θέλω να σημειώσω ότι οι Τουρκικές Αερογραμμές αναλαμβάνουν παρόμοιες σημαντικές διοργανώσεις και έχει κάνει και μια συμφωνία 5-5 με την EuroLeague. Και είπαμε ότι η διοργάνωση της Final Four απαιτήσαμε να διοργανωθεί στην Ιστάνμπουλ. Βλέπουμε ότι στη δεύτερη χρονιά του συμβολίου που έχουμε κάνει
με την EuroLeague. Έχουμε τη χαρά να διοργανώσουμε το Final Four στην πόλη μας. Εμείς είχαμε εγγυηθεί να μεταφέρουμε δωρεάν στην Τουρκία τους παίχτες και προπονητές των ομάδων που θα συμμετάσχουν στο Final Four. Και στο πλαίσιο αυτό μεταφέραμε στην Ιστανμπούλ τις δύο ομάδες της Ελλάδας, μια ομάδα από την Ισπανία και μια από τη Ρωσία. Εμείς ως διοίκηση των τουρκικών αερογραμμών ευχόμαστε κάθε επιτυχία και στις τέσσερις ομάδες και θέλω να σημειώσω ότι σαν τουρκικές αερογραμμές θα συνεχίσουμε να συμβάλλουμε στην πραγματοποίηση παρόμοιων διοργανώσεων. Ευχαριστώ ιδιαίτερα στον πρόεδρο της EuroLeague, τον κύριο Τζόρντι, για τις βοήθειες που έκανε για την πραγματοποίηση της διοργάνωσης αυτής στην Ιστανμπούλ. Ταυτόχρονα, όπως γνωρίζετε, η Ιστανμπούλ είναι μια ιστορική πόλη που αποτέλεσε λίκνος τριών αυτοκρατοριών και που σήμερα αποτελεί σταυροδρόμι στις αερομεταφορές και είναι μια πόλη που αναπτύσσεται συνεχώς τα τελευταία χρόνια. Όταν μιλήσαμε για τη διοργάνωση αυτή με τον κύριο Δήμαρχο και μας είπε ότι θα είναι πάντα στο πλευρό μας και θα κάνει κάθε συμβολή για την ομαλή πραγματοποίηση της διοργάνωσης αυτής. Με την ευκαιρία τώρα θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά ενώπιον σας τον κύριο Δήμαρχο. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω και στον κύριο Πρόεδρο της Ομοσπονδίας Μπάσκετ της Τουρκίας για τις βοήθειες και τη συμμετοχή σας και τον Πρόεδρο της εταιρείας Χέτος. Ελπίζω η διοργάνωση αυτή να ολοκληρωθεί με επιτυχία και εύχομαι κάθε επιτυχία στις ομάδες και οπαδούς που συμμετέχουν στο Final Four και θέλω να καλωσορίσω για άλλη μια φορά όλους όσους έχουν έρθει στην πόλη μας για αυτή τη σημαντική διοργάνωση. Τελευταία θέλουμε να δώσουμε το λόγο στον κύριο Τομπάς, τον κύριο Δήμαρχο της Μητρόπολης Ιστανμπούλ. Βρισκόμαστε μαζί στο τελικό μιας μεγάλης διοργάνωσης και θέλω να ευχαριστήσω με τη σειρά μου σε όλους όσους έχουν συμβάλει στη διοργάνωση αυτή. Είναι μεγάλη τιμή για μας να φιλοξενούμε μια τέτοια διοργάνωση στην πόλη μας. Εμείς καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να κάνουμε την Ιστανμπούλ μια παγκόσμια μάρκα. Ένα από τα βήματα αυτά ήταν να κάνουμε την πόλη μας ένα αθλητικό κέντρο. Όταν διοργανώσαμε τους Βαλκανικούς Αγώνες νέων, ακούσαμε θετικά σχόλια μετά τη διοργάνωση και τώρα βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει στο σημείο που μπορούμε να διοργανώσουμε και τη διοργάνωση της EuroLeague Final Four και στα επόμενα χρόνια η πόλη μας θα συνεχίσει να πραγματοποιεί παρόμοιες διοργανώσεις και ελπίζω και βλέπω ότι ετοιμαζόμαστε για τη διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων στο φινάλε. Υπάρχει μια μεγάλη αγωνία γενικά στην πόλη μας και ιδιαίτερα στους φίλους του μπάσκετ. Οι φίλοι του μπάσκετ και οι φίλοι θα βρουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν από κοντά τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης στο πλαίσιο του Final Four και εγώ εύχομαι καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες και τους παίκτες και πιστεύω ότι θα υπάρξουν πάλι θετικά σχόλια μετά τους αγώνες αυτές. Οι άνθρωποι θα αποχωρήσουν από την πόλη μας με καλές αναμνήσεις. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και τις τουρκικές αερογραμμές για τη συμβολή τους και ελπίζω να είμαστε μαζί σε διάφορες άλλες αθλητικές διοργανώσεις. Ευχαριστώ πολύ.
σαν ρωτήσω ποια είναι η αιτία, η αφορμή που έκανε να συναντηθώ με το Σαββατοκύριακο στην Ισταμπούλ, η απάντηση είναι ότι βρεθήκαμε εδώ για να παρακολουθήσουμε τους αγώνες των σημαντικότερων ομάδων της Ευρώπης. Βλέπουμε ότι οι παίκτες και οι προπονητές άρχισαν να έρχονται. Ξεκινάμε τώρα με τους τεχνικούς των ομάδων και ξεκινάμε με τον κότς της ΤΣΕΚΑ. Είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος που είμαι κομμάτι της μεγάλης αυτής αγωνίας σήμερα και νομίζω ότι συμμερίζονται τη δικιά μου άποψη όλοι οι συμμετέχοντες. Θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια για να σημειώσουμε την καλύτερη επιτυχία και τώρα έχουμε τον κότς της Μπαρτσελόνα. Καλημέρα σε όλους. Είμαστε ιδιαίτερα ευχαριστημένοι που βρισκόμαστε στην Ιστάμπουλ μετά από ένα μακρύ ταξίδι. Πράγματι προσπαθήσαμε και αγωνιστήκαμε πολύ για να φτάσουμε στο Final Four. Δεν θα είναι ένας εύκολος αγώνας για μας ο αγώνας που θα έχουμε με τον Ολυμπιακό, αλλά θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να νικήσουμε. Από την άλλη, ο προπονητής και οι παίχτες της αντίπαλης ομάδας είναι πράγματι πολύ καλοί παίχτες. Θα είναι ένας δύσκολος αγώνας. Ο κύριος Ιβκοβιτς από τον Ολυμπιακό. Καλημέρα σε όλους και από μένα. Θέλω να συνεχάρω τους διοργανωτές και τις τους διοργανωτές και θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες και τους προπονητές στο Final Four. Για να πω κάποια πράγματα σχετικά με τη δικιά μου ομάδα, θέλω να πω ότι είναι μεγάλη διάθεση και μεγάλο κέφι για μας που βρισκόμαστε σήμερα στην πόλη αυτή. Η Μπαρτσελόνα θα είναι η αντίπαλή μας ομάδα. Είναι πράγματι μια έμπειρη ομάδα και θα είναι ένας δύσκολος αγώνας. Νομίζω ότι... Και τώρα θα ακούσουμε τον κότς του Παναθηναϊκού. Και από μένα σε όλους. Θέλω να διατυπώσω τη χαρά μου για το γεγονός που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Νομίζω ότι θα παρακολουθήσουμε σημαντικούς αγώνες. Βρίσκονται στην Ιστάμπουλ 4 καλές ομάδες και εμείς θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας. Οι προπονητές είναι αυτοί που αποφασίζουν για το πώς θα αξιολογήσουν τις ικανότητες. Σήμερα βρίσκονται μεταξύ μας μερικές από τις σημαντικότερες ικανότητες της Ευρώπης. Είμαστε της άποψης ότι ποιες είναι οι απόψεις του αναφορικά με την Turkish Airlines EuroLeague. Βρίσκονται στην Ιστάμπουλ 4 σημαντικές ομάδες. Νομίζω ότι θα είναι δύσκολη η κατάκτηση του τρόπαιου, αλλά ξέρω ότι κατά τη διάρκεια της σεζόν πράγματι καταβάλαμε κάθε δυνατή προσπάθεια και νομίζω ότι δικαιολογημένα αξίζουμε που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Ο Παναθηναϊκός δεν κέρδισε απανοτές φορές, συνεχιζόμενες φορές το κύπελλο αυτό. Ποια είναι η δικιά σου άποψη?
ευχαριστηθεί το θέαμα. Από τη μεριά τη δική μας, σίγουρα είναι η δεύτερη συνεχόμενη φορά που ερχόμαστε σε ένα Final Four. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα όπως είναι η ΤΣΚΑ. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να βρούμε απαντήσεις σε κάθε πρόβλημα που θα βρούμε για τη διάρκεια του αγώνα. Θα δώσουμε το 100% για να μπορέσουμε να πάρουμε την πρόκληση. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Vasilis, welcome. Olympiacos won the only EuroLeague title in 1997. What would it mean to bring that title home for you? Good afternoon. Hold on a second. Let me get your mic so that it's easier. In my microphone. It's okay. Thank you. Hello. Καλημέρα σε όλους. Είναι μεγάλη χαρά και για μένα που σήμερα βρισκόμαστε εδώ. Μέχρι σήμερα δώσαμε μεγάλο αγώνα για να συμμετάσχουμε στο Final Four. Αύριο θα αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ σημαντική ομάδα και αντίπαλο, την οποία σεβόμαστε και θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας για να κερδίσουμε τον αγώνα αυτό. Και από την Μπαρτσελόνα τώρα ο κύριος Μπάλακ. Την πρώτη σας νίκη στο EuroLeague είχατε κερδίσει πριν από 2 χρόνια. Πόσο αποφασιστικοί είστε για να κερδίσετε και σήμερα η EuroLeague? Η προηγούμενη νίκη πράγματι μας έδωσε έμπνευση. Είναι πράγματι να κερδίσετε την πρώτη φορά, αλλά όταν έρχεστε και δεύτερη φορά θέλετε πιο πολύ να κατακτήσετε τον τρόπαιο και πάλι. Είναι μια σημαντική τύχη που βρισκόμαστε σήμερα πάλι εδώ. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση τώρα για την εξέδρα, μπορούμε να ακούσουμε τις ερωτήσεις, όπως αν θέλετε να απευθύνετε ερώτησεις, σηκώστε παρακαλώ το χέρι σας και περιμένετε μέχρι να πάρετε το τηλέφωνο για να προλάβουν και οι μεταφραστές. Έρχομαι από τη Γαλλία. Θέλω να ρωτήσω κάτι στον Καταμάια και στον Κυρλέγκο. Το Σαββατοκύριακο αυτό θα συναντηθούν 4 σημαντικές ομάδες και θέλω να ρωτήσω και στους 2 το εξής. Οι 4 αυτές ομάδες είναι σε επίπεδο που μπορούν να αγωνιστούν και στο NBA. Δεν έχω καμία αμφιβολία στο θέμα της ποιότητας των παιχτών, των ομάδων και των προπονητών και είμαι της άποψης ότι από την αρχή της σεζόν το έχουμε αποδείξει αυτό. Όπως και να είναι ο ανταγωνισμός στο NBA, εγώ θέλω να διατυπώσω την ικανοποίησή μου για τον ανταγωνισμό μεταξύ μας. Γεια σας. Εγώ νομίζω ότι και οι 4 ομάδες μπορούν να αγωνιστούν και στο NBA. Βέβαια, εκεί ισχύουν διαφορετικοί κανόνες. Αλλά ο βασικός κανόνας στο μπάσκετ είναι οι ικανότητες, η τεχνική και η επιθυμία σας για να κερδίσετε. Και η δύναμη που μέσα στην καρδιά σας, αλλά είμαι σίγουρος ότι οι παίκτες αυτοί είναι σε θέση που μπορούν να αγωνιστούν και στο NBA. Η επόμενη ερώτηση. Παρασέλη Πασχουάλ, Παλαβουδιάς. Θα ήθελα να
θέλω να μάθουμε τα αισθήματά σας για την παρουσία σας σαν ένας από τους καλύτερους τέσσερις προπονητές. Καλημέρα και πάλι. Είναι εμπειρίες που βιώνονται εδώ και μερικά χρόνια. Βρισκόσαστε, μπορεί να βρισκόσαστε στο ίδιο τραπέζι με τα είδωλα που έχουν ζήσει παρόμοιες εμπειρίες. Πρέπει όμως να ξεπεράσουμε το θέμα της αγωνίας. Όλοι οι προπονητές που έχουν στο σημείο αυτό είναι σε θέση που μπορούν να αντιμετωπίσουν ένας τον άλλον. Δεν έχει σημασία πόσο χρονών είστε και πόσους αγώνες έχετε κάνει μέχρι σήμερα. Αυτό που έχει σημασία είναι να βρισκόσαστε σήμερα στο συγκεκριμένο αυτό τραπέζι. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάρω τη μετάφραση από αγγλικά στα τουρκικά και δεν άκουσα την ερώτηση. Θα προσπαθήσω να μεταφράσω τώρα την απάντηση του. Σήμερα είμαστε αντιμέτωποι με μια διαφορετική κατάσταση στο σημερινό Final Four, θα έλεγα. Υπάρχουν διαφορετικές ομάδες. Για να μιλήσω για τη δικιά μου την ομάδα, θέλω να πω ότι θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να κερδίσουμε την καλύτερη δυνατή επιτυχία. Ξέρουμε τους αγώνες του ημιτελικού και το επόμενο βήμα θα δούμε αφού θα περιμένουμε για λίγο. Μία άλλη ερώτηση τώρα. Θέλω να ρωτήσω κάτι στον κύριο Πάσκαλ. Καλώς ήρθατε στην Ιστάνμπουλ. Η περσινή χρονιά ήταν μια απαγοήτευση για σας. Σήμερα πώς αισθάνεστε, είστε πιο άνετοι ή πιο αγχωμένοι? Ποια είναι η σημερινή σας κατάσταση? Δεν ξέρω πώς με βλέπετε από εκεί, από το σημείο που με κοιτάζετε, αλλά είμαι ιδιαίτερα ήρεμος για την εμπειρία που θα ζήσω. Πράγματι, αύριο έχω προσμονές ότι η μπάλα θα είναι στο δικό μας χέρι αύριο. Σεβόμαστε και τις αντίπαλες ομάδες, όλοι μας προετοιμαστήκαμε όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούσαμε. Αλλά θέλω να πω για άλλη μια φορά ότι είμαι ήρεμος και πολύ ευχαριστημένος που βρίσκομαι στην όμορφη αυτή πόλη. Θέλω να απευθύνω μια ερώτηση τώρα στους παίχτες. Και οι τέσσερις είχαν την ευκαιρία να αγωνιστούν στην πόλη αυτή με την Φενερμπάτσε, την Έφες Πίλσεν και την Γαλατασαράι. Τι σημαίνει για σας, ποιο θα είναι το αίσθημά σας και η ατμόσφαιρα που θα επικρατήσει στο σαλόνι έναντι των Τούρκων φίλων του μπάσκετ? Ποιος θέλει να ξεκινήσει? Εγώ είμαι της άποψης ότι οι φίλοι του μπάσκετ στην Τουρκία πράγματι αγαπάνε το μπάσκετ. Στους αγώνες που κάναμε με την Εφές και την Γαλατασαράι είδαμε την αγάπη που υπάρχει για το μπάσκετ στην Τουρκία. Όταν ξέρετε ότι παίζετε με μια ομάδα με φανατικούς φιλάθλους, αισθάνεται αναμφισβήτητα καλά.
Ένα πολύ ωραίο γήπεδο, μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα, ο κόσμος ήταν πολύ θερμός, σαφώς βοηθάει την ομάδα τους. Από εκεί και πέρα όμως το Final Four είναι διαφορετικό, γιατί κάθε ομάδα θα έχει τους δικούς φιλάθλους και θα παίρνει δύναμη από αυτούς. Αλλά ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία το να παίζεις σε ένα γήπεδο με μια ομάδα από την Τουρκία. Thank you. We played Galatasaray this year and και εμείς παίξαμε με την Galatasaray, ήταν μια καλή εμπειρία και για μας. Think that ποια είναι η δικιά σας άποψη, η ομάδα σας είναι σε θέση να κερδίσει το τρόπαιο? Και βέβαια, μετά από κάθε νίκη αυξάνεται και η εμπιστοσύνη που έχετε για τον εαυτό σας. Μας ευχαρίστησε ιδιαίτερα ότι και οι Κινέζοι οπαδοί μας ήρθαν στην Ιστανμπούλ για να μας υποστηρίξουν. Θέλω να απευθύνω μια ερώτηση στον κύριο Μπράντοβιτς. Όταν διοργανώθηκε το πρώτο Final Four στην Ιστανμπούλ, είχατε κερδίσει την νίκη με τη νέα ομάδα σας. Σήμερα συμμετέχετε για δεύτερη φορά στο Final Four. Νομίζω ότι είστε έτοιμοι για ένα δεύτερο θαύμα, αλλά αυτή τη φορά δεν θα έχετε να αντιμετωπίσετε τους νέους. Υπάρχουν σκληρές ομάδες αυτή τη φορά, όπως η ΤΣΚΑ και οι υπόλοιπες ομάδες. Θα είναι δύσκολο το έργο σας. Θέλω να απευθύνω στον κύριο Κυλέκο και στον Άντρη από μια ερώτηση. Είστε από τους πιο έμπειρους παίκτες του Final Four. Θέλω να μάθω για το επίπεδο της αγωνίας που έχετε σήμερα. Και βέβαια έχω μεγάλη αγωνία. Έπαιξα για αρκετό διάστημα στην Ευρώπη. Η καριέρα μου γεννήθηκε και ξεκίνησε στην Ευρώπη. Είχαμε πετύχει μια μεγάλη νίκη με την εθνική ομάδα. Πάλι κερδίσαμε μια σημαντική νίκη σε ευρωπαϊκό επίπεδο σε μια ομάδα που έπαιζαν. Νομίζω ότι θα είναι ένα δύσκολο Final Four, γιατί έχουμε μπροστά μας τέσσερις ομάδες που είναι έτοιμες να κερδίσουν, που έχουν πιστέψει να κερδίσουν. Ο Παναθηναϊκός είναι μια πολύ σημαντική και έμπειρη ομάδα. Πρέπει να προσέχουμε κάθε βήμα που κάνουμε. Θέλω να ρωτήσω στον Δημήτρη Δαμάτιας κάτι.
συναντηθήκατε δύο φορές με την Τσέσικα και χάσατε και, και στα δύο παιχνίδια. Ποια είναι η άποψή σας? Συναντηθήκατε δύο φορές με την Τσέσικα και χάσατε και στα δύο παιχνίδια. Ποιο είναι το αίσθημα που δημιουργήθηκε τώρα στον Παναθηναϊκό μετά τις δύο ήττες αυτές? Μπις νορμάλ σε ζώντα και σε καλά από το μας ματσέ. Έχουμε κάτσει, έχουμε αναλύσει τι πήγε λάθος. Και όπως είπα και πριν, θέλουμε να παρουσιάσουμε έτοιμοι και να διορθώσουμε ό,τι λάθη έχουμε κάνει στα παιχνίδια που παίξαμε στην κανονική σεζόν. Και πρέπει να είμαστε έτοιμοι για να αντιμετωπίσουμε κάθε τι θα βρεθεί, κάθε τι το οποίο θα μας δημιουργήσει πρόβλημα, να μπορέσουμε να το λύσουμε ανά πάσα στιγμή. Para Eras en Lorbeck. Αυτό δεν είναι κάτι το συνηθισμένο. Είναι μεγάλη τιμή για μας που βρισκόμαστε σήμερα εδώ εντός της διοργάνωσης αυτής μαζί με τόσους έμπειρους ανθρώπους. Πράγματι είναι μεγάλη χαρά και ικανοποίηση για μένα να συμμετέχω σε μια τέτοια διοργάνωση. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Θέλω να ρωτήσω στον Πάσκουαλ το εξής. Ποιο είναι το αίσθημα να μοιράζεστε το ίδιο παρασκήνιο με σημαντικούς αθλητές όπως ο Γκουαρδιόλα και Μέση? Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα. Πράγματι μιλάμε για μια μεγάλη ομάδα. Αυτό που έχει σημασία είναι να αγωνιζόμαστε στο ψηλότερο επίπεδο. Θέλουμε να φτάσουμε στο ψηλότερο επίπεδο και στο μπάσκετ. Πράγματι, οι λίθοι που κινούν το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ είναι πολύ διαφορετικοί. Έρχεσαι, καλημέρα σε όλους, καλή επιτυχία σε όλους. Θέλω να ρωτήσω κάτι στον κύριο Ντούσαν Ιβκοβιτς. Αν δεν κάνω λάθος, μάλλον για πρώτη φορά στο πλαίσιο της Ευρωλίγας συναντιούνται τόσο ισχυρές τέσσερις ομάδες. Κατά τη γνώμη σας, μέχρι αυτή τη στιγμή η απόδοση που υπήρξε μέχρι αυτή τη στιγμή θα υπάρξει και στο Final Four? Υπάρχει κάποιο στρατηγικό σχέδιο που έχετε καθορίσει από πριν αυτό? Όπως ακριβώς είπατε και εσείς, για πρώτη φορά οι τέσσερις προπονητές αυτοί συναντιούνται στο Final Four στο πλαίσιο της EuroLeague. Μιλάμε για τέσσερις καλές ομάδες. Εγώ νομίζω ότι η δικιά μου ομάδα απαρτίζεται από πολύ ικανούς παίχτες. Θυμάμαι
τον αγώνα που είχαμε κάνει με την ομάδα της Bilbao, ήταν ο πρώτος αγώνας μου. Από τότε μέχρι σήμερα ήταν μεγάλη ευχαρίστηση για μένα να συνεργάζομαι με τους παίκτες αυτούς και στο Final Four και στους προηγούμενους αγώνες. Πρέπει να ξεχάσουμε τους αγώνες που παίξαμε νωρίτερα. Ξέρω ότι και η δικιά μου ομάδα, όπως οι άλλες, έχει αποκτήσει μια σημαντική εμπειρία και για να κερδίσουμε πρέπει να έχουμε, να δώσουμε το 100% των ικανοτήτων που έχουμε. Θέλω να απευθύνω μια ερώτηση και για τις δύο ελληνικές ομάδες. Η Ελλάδα, παρά τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει, καταφέρετε να είστε κομμάτι της Final Four που διοργανώνεται στην Τουρκία. Τι θέλετε να πείτε σχετικά με αυτό? Υπάρχουν και άλλες χώρες που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα. Είναι πολύ σημαντικό για μας και για τον Ολυμπιακό και για τον Παναθηναϊκό που βρισκόμαστε σήμερα εδώ υπό τις συνθήκες αυτές. Έχει μεγάλη σημασία για μας που γνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι που μας υποστηρίζουν και που στέκονται στο πλευρό μας βρίσκονται μαζί μας και συνεχίζουν να μας υποστηρίζουν. Η υποστήριξη αυτή είναι ακόμα πιο σημαντική όταν σκεφτόμαστε ότι θα αντιμετωπίσουμε μια ομάδα σαν την ΤΣΕΚΑ. Όπως γνωρίζετε και εσείς, η οικονομική κρίση έχει παγκόσμιο χαρακτήρα, αλλά το μπάσκετ κατάφερε να μας συναντήσει σήμερα εδώ και εμείς στο πλαίσιο αυτό θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό που περνά από το χέρι μας. Και βέβαια γνωρίζουμε την υποστήριξη που μας δίνουν οι άνθρωποι που μας αγαπάνε. Στον τελευταίο Final Four που έπαιξε ο Ολυμπιακός στο Παρίσι υπήρξε πάλι μεγάλη υποστήριξη για την ομάδα μας, η οποία σημαίνει ότι ξέρουμε ότι οι οπαδοί μας με όποιο αντίπαλο και αντιμετωπίζουμε πάντα είναι στο πλευρό μας και μαζί μας. Και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο στην επιτυχία μας. Αλλάζει το μικρόφωνο. Θέλω να ρωτήσω στον κύριο Ιβκοβιτς το εξής. Αύριο θα αντιμετωπίσετε την Μπαρτσελόνα. Θα είναι ένας δύσκολος αγώνας για τον Ολυμπιακό. Ποιες είναι οι πλευρές που θα σας δυσκολέψουν στον αγώνα που θα έχετε με την Μπαρτσελόνα? Όπως είπα και νωρίτερα, δεν είναι δυνατόν να καθορίσετε το φαβορί παρόμοιων αγώνων. Αλλά αν χρειαστεί να πούμε κάτι γενικώς, πρέπει να πω ότι η Μπαρτσελόνα είναι μια έμπειρη ομάδα. Εμείς σαν Ολυμπιακός είμαστε μια πιο νέα ομάδα με λιγότερες σχετικά εμπειρίες.
αλλά είμαι της άποψης ότι θα παρακολουθήσετε έναν καλό αγώνα. Πρέπει οι νέοι παίκτες μας να γνωρίζουν να μην μένουν υπό πίεση στο πλαίσιο του αγώνα. Θα πάρουμε άλλες δύο ερωτήσεις. Παίζουν δύο ελληνικές ομάδες στο Final Four. Από άποψη των μέτρων ασφαλείας, ποια μέτρα θα πάρετε? Το 2009 οι δύο ομάδες διέμεναν σε ξεχωριστά ξενοδοχεία. Θέλω να ρωτήσω για τα μέτρα ασφαλείας που παίρνονται. Μίσους. Λαμβάνονται διαφορετικά μέτρα ασφαλείας σε κάθε Final Four. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει ανάγκη για ιδιαίτερα μέτρα ασφαλείας, αλλά θέλω να πω ότι τα μέτρα που είχαμε λάβει νωρίτερα σε προηγούμενες διοργανώσεις είναι σε επίπεδο που μπορούν να καθησυχάσουν όλους. Φέτος φιλοξενούμε δύο ελληνικές ομάδες στην Τουρκία και πρέπει να είμαστε και εμείς ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση και αυτή. Και θέλω να πω ότι θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να έχουμε ασφαλείς αγώνες στο Sinan Erdem. Και οι δύο ομάδες αυτή τη φορά θα διαμένουν στο ίδιο ξενοδοχείο για να διευκολύνουμε το έργο της ασφάλειας, και πάλι στο γήπεδο Sinan Erdem τα μέτρα ασφαλείας θα είναι στο ανώτερο επίπεδο. Όπως μέχρι σήμερα και αυτό το Final Four θα είναι ασφαλές. Από το Fanatik Basket of Bursa Madem θέλω να απευθύνω την ερώτησή μου στον κύριο Χαμδί από τις τουρκικές αερογραμμές. Θα έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε τους αγώνες EuroLeague στα αεροσκάφια. Αυτή τη στιγμή σε τέσσερα από τα αεροσκάφη αμερικανικής κατασκευής έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε τηλεόραση μέσω ίντερνετ. Αλλά νομίζω ότι τους αγώνες αυτές θα μεταδίδει το NTV. Αλλά μπορείτε να παρακολουθήσετε μέσω IPT διαδικτύου τους αγώνες αυτούς. Και η τελευταία ερώτηση. Η ερώτησή μου είναι για τον κύριο Σαβ Πασκουάλ. Προβλεπόταν να είναι στην Ιστανμπούλ και ο Ναβάρο, αλλά ακούσαμε κάποια πράγματα περί προβλημάτων που αντιμετώπισε. Θέλω να μάθω αν μπορεί να παίξει στον αγώνα την Παρασκευή. Θέλω να σας πω ότι οι φυσιοθεραπευτές συνεχίζουν την προσπάθεια τους για να ετοιμάσουν τον παίχτη μας. Αυτή έχουμε μια προθεσμία πάνω από ένα 24ωρο μπροστά μας, και αν θα δούμε ότι απάντα θετικά στην θεραπεία, θα αποφασίσουμε αναλόγως αν θα μπορέσει να συμμετάσχει στον πρώτο αγώνα ή όχι. Δεν βρίσκεται τώρα εδώ για να κερδίσει χρόνο. Ολοκληρώνοντας τη συνέντευξη τύπου, Fernando, and I play for one team. My name is Leo and I play for one team. My name is Nerad and I play for one team.
My name is Vasilis and I play for one team. My name is Pablo and I play for one team. My name is Victor and I play for one team. My name is David and I play for one team. My name is Dusko and I play for one team. We are one team. Join us.